Γεια σας, τι γίνεται? Ναι, είμαι ο Στάθης από το Invincible. Είμαι αυτός που κάνει τα βίντεο πάνω στο Minecraft. Ναι, βασικά τώρα εγώ παίζω ένα εφετού παιχνίδι, μπορεί να επειδή αργώ να βγάζω βίντεο, ξέρω εγώ κάτι τέτοιο. Ναι, επειδή βγάζω άλλα βίντεο, βασικά δεν βγάζω βίντεο, αλλά παίζω άλλο παιχνίδι πριν λίγο μέρες πήρα το PlayStation 3. Ναι, τόσο εδώ, αυτός εντάξει δεν είναι μοχλός του, αλλά είναι ένας άπλος που μοιάζει. Ναι, έχω εδώ όλα τα πράγματα, να σας δείξω λίγο PlayStation 100, PlayStation 3 εκεί, οθόνη μου εκεί. Ναι, πολύ ωραίο, Ναι, είμαι ακόμα 16 level, παιδιά. Πριν λίγες μέρες ξεκίνησα, 2 μέρες βασικά, μόλις πήρα το PC. Καλακρίτια, πήρα το Black Ops 2 μετά, βασικά χθες το πήρα, γιατί πρώτη μέρα που μου το έφερε ήταν επειδή είχε παζαράκι, ήταν που 300 ευρώ, ας πούμε, ήταν, πώς το λέμε τώρα, ήταν 100 ευρώ, το πήρα έτσι, πώς να πω τώρα, και πήρα καμούχτη, έτσι. Ναι, και ας πούμε, ήταν εύκολο μου και το πήρα, αλλά δεν είχε μέσα, ας πούμε, μόνο μοχλό είχε μέσα, το PlayStation 3, ήταν τα σήματα του όλα αυτά, δεν είχε παιχνίδι όμως. Ναι, τι να κάνω, τώρα μπαίνω στο PlayStation Network, στο συγγνώμη, ναι, και κατέβαζα demos συνέχεια, κατέβαζα, ναι, τίποτα το σπουδαίο, έκανα delete, χθες πήρα και το Black Ops 2, έπαιξα λίγο zombies, δεν πρέπει 22 rams, ναι, σπουδαίο αυτό για μένα, γιατί πάω στο PC όταν το Black Ops 2 το έχω, πάω στο PC είναι πολύ λαγκαρισμένο και δεν μπορώ να κάνω τέτοιο, πάω 22 level. So, αυτό θα αυτό, να σας αρέσει αυτό το vlog, να αφήσετε ένα like, ένα comment, να δείτε τι θέλετε να κάνω, τι βίντεο θέλετε να κάνω, τι παιχνίδια αν μπορώ να κάνω. Ναι, αυτό ήταν το vlog. Sup, και λέμε την επόμενη φορά. Bye.